πρωί, φορώ τη ζακέτα στο και τη μπλούζα από μέσα, ναι. Φέρετε η σκεπή όλη. Μέρα με τη μέρα εδώ αλλάζει η εικόνα, έτσι. Μέσα σε 2 ώρες χθες το βράδυ έγινε αυτή η καταστροφή. Δεν ήταν μέσα στη διάρκεια της νύχτας, όχι ενώ είσαστε εδώ και λειτουργούσε. Όχι, ήταν μετά τις 9. Μετά τις 9. Αφού του κλείσατε. Ναι. Κλείσαμε γιατί βλέπουμε ότι κάτι θα γίνει. Ακούγατε τριγμούς. Έτριζε η σκεπή, έτριζαν οι τείχοι και κλείσαμε γι' αυτό το λόγο. Φοβηθήκατε δηλαδή, μην γκρεμιστεί. Ουσιαστικά το καφενείο έχει κοπεί στα 2. Ναι. Γιατί έχουμε μπακάλικο μέσα που ούτε και ψωμί, είχαμε και για το ψωμί να φέρουμε, πρατήριο, τίποτα τώρα. Αυτό είναι το κεντρικό καφενείο του χωριού, έτσι, πάνω στον κεντρικό δρόμο. Ναι, πάνω στο κεντρικό δρόμο. Και απειλούνται και τα σπίτια. Απειλούνται και τα σπίτια. Και 3 σπίτια γύρω. Χθες το βράδυ, όπως βλέπεις, στα πόδια είμαστε, καθόμαστε, περιμέναμε. Μην ακούγαμε όμως κρυπ, έτριζε το έδαφος. Τι να κάναμε τα παιδιά όλα στον αέρα, πού να πας. Και τι προστασία να σου κάνει, τι άτιμη, δεν γίνει τίποτα. Βλέπεις συνέχεια. Τώρα εδώ μόνο το κράτος. Τώρα όμως είπαν οι μηχανικοί, κυρία Μίλη, ότι δεν μπορεί τα σπίτια να παραμείνουν εδώ, είναι επικίνδυνο. Ναι, αλλά πρέπει να μας υπογράψουν, να μας δώσουν κάτι αυτό να μείνουμε. Ή να φύγουμε ή να κάτσουμε. Έτσι δεν είναι. Μετά από πόσα χρόνια εσείς τώρα αναγκάζεστε να φύγετε το σπίτι σας? Μετά από 53 χρόνια. 53 χρόνια δεν είχε συμβεί τίποτα πέρα από τα 2-3 τελευταία που είχε αρχίσει να εμφανίζεται το φαινόμενο. Τίποτα. Όπως βλέπεις που καθόμαστε, τίποτα. Ούτε άλλαξε κάτι στην περιοχή σας, μισό αιώνα τώρα. Όχι. Ξαφνικά όμως άρχισε το νερό να τρώει από κάτω τα χώματα. Πέρσι, ανοίγμα, άνοιξε εκεί. Ήρθαν μια προστασία, δεν λέμε, εκεί στον δρόμο που είχε ανοίξει. Ήρθαν του Δήμου, το φτιάξανε. Πάει, δεν έχουμε παράπονο από αυτό, να λέμε την αλήθεια. Αλλά φέτος παρουσιαστήκαν όλα αυτά. Τώρα όμως πρέπει να φύγετε, έτσι. Είπα, πρέπει από τις υπηρεσίες να μας δώσει. Τώρα, μην το Δήμαρχος έχει τη δυνατότητα να σου πει φύγε, για σε πληρώνω και φεύγα, ούτε και πού. Τώρα, το κράτος, μόνο το κράτος. Ακριβώς από χθες μέχρι σήμερα, έτσι το πρόβλημα με το φαινόμενο επιδεινώνεται. Και ο σκοπός της επίσκεψης σήμερα από συνεργείο ειδικών από την περιφέρεια αποσκοπούσε στο να επισκεφτούν το χώρο, να δούνε πώς εξελίσσεται το φαινόμενο και να συντάξουν ένα αντίστοιχο πόρισμα που θα λένε έτσι τις επόμενες ενέργειες που πρέπει να κάνουμε προκειμένου τα σπίτια που είναι πάνω στο χώρο που κατολισθαίνει, τι τύχη θα έχουν, οι κάτοικοι που είναι μέσα στα σπίτια αντίστοιχα με τι θα πρέπει να γίνουν, και αυτό θα γίνει πολύ σύντομα. Δηλαδή το αντίστοιχο πόρισμα θα το έχουμε μέχρι την Παρασκευή. Με βάση τις κατευθύνσεις και τα αποτελέσματα του πορίσματος θα καθορίσουμε και εμείς τις επόμενες ενέργειες που πρέπει να κάνουμε. Γιατί όπως είπαμε και χτες, αυτό είναι ένα φαινόμενο που απαιτεί την εξειδικευμένη αντιμετώπιση. Δεν μπορεί ο καθένας να λέει ότι θα κάνουμε αυτό ή το άλλο. Άρα γι' αυτό το λόγο ήρθανε και το συγκεκριμένο συνεργείο από την περιφέρεια. Πρώτα για τους κατοίκους. Ό,τι αφορά με αυτό το σπίτι με του Χρυσανθακόπουλου, δεν κατοικείται, δηλαδή είναι ετεροδημότης
πάνω στο Χρυσανθακόπουλο. Η γριούλα που έμενε σε αυτό το σπίτι έχει φύγει. Τώρα θα προτείνουμε και εδώ στο καφενείο να μην έτσι να με έρχονται οι άνθρωποι να παραμένουν εδώ, γιατί ανά πάσα στιγμή μπορεί να προκύψει πρόβλημα. Αυτός όμως είναι ο δρόμος που οδηγεί και προς το Χελιδόνι, προς το Κρυονέρι. Τι γίνεται και με την επικοινωνία? Ό,τι αφορά το δρόμο, εμείς σήμερα θα φέρουμε μηχανήματα προκειμένου να αποκαταστήσουμε τη βατότητα. Σήμερα κιόλας. Χτες το είχαμε κάνει, αλλά η κατάσταση επιδεινώθηκε με αποτέλεσμα να καθίσει ο δρόμος και χρειάζεται μια παρέμβαση δικιά μας προκειμένου έτσι να αποκτήσει έτσι μια προσωρινή βατότητα. Το σπίτι που κατοικείτε κινδυνεύουν, τι σας είπαν? Το σπίτι που κατοικείται ασφαλώς είναι και τα 4 σπίτια από ό,τι φαίνεται στο πόρημα, θα φαίνεται ότι είναι επικίνδυνα και η επόμενη ενέργεια η δικιά μας είναι να απευθυνθούμε στις αντίστοιχες υπηρεσίες προκειμένου έτσι να ενταχθούν σε ένα πρόγραμμα όπως τα σεισμόπληκτα και τα πυρόπληκτα για να δανειοδοτηθούν και να μπορέσουν να φτιάξουν τα σπίτια τους πιο. Δηλαδή δεν υπάρχει πιθανότητα δηλαδή σε αυτό το χώρο να επιτραπεί έτσι να ξαναοικοδομηθεί ή να αποκατασταθούν οι ζημιές. Υπάρχει κάποια εκτίμηση για τα αίτια του φαινομένου αυτή την ώρα έτσι όπως εξελίσσεται? Τα αίτια του φαινομένου είναι ότι υπάρχει μια βάση η οποία στο βάθος που δεν ξέρουμε σε πόσο βάθος είναι, που είναι στέρεα και πάνω υπάρχουν υλικά τα οποία ολισθαίνουν και αυτό το διευκολύνει το νερό. Δηλαδή μεταξύ των επιφανειών του στερεού και του χώματος μπαίνει το νερό με αποτέλεσμα να ολισθαίνει όλο το κομμάτι που είναι πάνω. Αυτά είναι τα αίτια, αλλά δεν ξέρουμε σε ποιο βάθος. Για να δει κανένας σε τι βάθος είναι θα πρέπει να γίνουν αντίστοιχες γεωτρήσεις και να προκύψει κάτι τέτοιο. Αλλά το θέμα θα γίνει αυτό για να δούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε το θέμα του δρόμου, όχι όμως για τα σπίτια. Για τα σπίτια η περιοχή θα κριθεί ακατάλληλη και κατά συνέπεια δεν πρόκειται να γίνει κάποιο έργο για να αποκατασταθεί η σταθερότητα του εδάφους για να πάμε να χτίσουμε πάνω.